Πώς, γιατί νόμιζα πως άργησα. Είσαι ανέξυπνος. Σαν μαφουτίστας, εκμεταλλεύεσαι την Τσόπα, λες και εγώ δεν σ' αγαπάω. Άρκεψα τόσο γιατί πήγα και δανείστηκα από το Γαλδρινό, το κουστούμι του. Πώς θα πάω να σε ζητήσω σε γάμο από τον πατέρα σου. Με εκείνο το παλιό βρακό που το κάνω από το κοινό της Ένωσης. Τσόπα, αγάπη. Δεν πειράζει, φίλοι μου. Ωραίος είσαι, σαν φιγουρίνι. Εμένα μου λες. Σε κάνουνε σπιρέτο τα ρούχα το παπά. Μισό μαγνά θεπά την ανάγκη και εγώ τρέμω ολάκι όλος τώρα. Αν δεν ήσουν εγκαστρωμένοι θα έλεγα να παναβάλουν. Δηλαδή, δεν μ' αγαπάς. Να την πάλι, δεν την αγαπάω. Λέω αν δεν ήσουν εγκαστρωμένοι θα μπορούσα να πιάσω δουλειά, να αγοράσω κανένα κουστούμι και να πάω με δανεικό για να σε ζητήσω σε γάμο από τον πατέρα σου. Ηρέμησε. Είναι καλός ο παπάκι μου, σπιρέτο μου. Και μόνο που σκέφτομαι που είναι εισαγγελέας με πιάνει κυρίως ελαφρύ. Άνθρωπος είναι, σπιρέτο μου. Δεν θα σε φάει. Μοναχοκόρη που είμαι. Αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί? Γιατί αν είχες 5-6 αδερφάδες θα ήταν καλύτερο να σε δώσει σε μένα, ναι. Αλλά θα με θέλει. Δεν πιστεύω να με συλλάβει. Αν τον ήξερες δεν θα το πω. Είναι καλό σου λέω. Αμέσως θα σου πει. Συλλάβετε το. Όχι, όχι. Φίβη μου, πάρτινε. Με την ευχή μου. Και να μου κάνετε και ένα εγγονάκι. Έτοιμο το έχω να το πω. Όχι, δεν θα του το πω τώρα. Δεν θα του το πω τώρα γιατί μπορεί να με συλλάβει αυτός άνθρωπος το Δεν θα τους είναι θέση, τρέμεις. Πάμε και ο Θεός σας βάλει το χέρι του. Πάμε αγάπη. Δεν πάμε αύριο καλύτερα. Πάμε, θα πάμε όταν θα γεννήσω, πάμε. Εμπρός. Κασέμνη κύριε Υπουργέ. Όχι. Δεν ήρθε ακόμα. Και τη σκότωσε. Πώς είπατε? Μία μακριά από εμπρός και μία από πίσω. Θα το αναλάβω προσωπικά εγώ το θέμα, κύριε Υπουργέ. Μείνετε ήσυχοι. Τα σέβη μου, κύριε Υπουργέ. Τα σέβη μου. Εμπρός. Καλημέρα σας κύριε. Είμαι λίγο εκιασμένος, Κι εγώ δεν. Έχουμε ένα έγγραφμα κάπως παράξενο, ξέρω. Ναι, μόλις τώρα που πήρε και ο κύριος Υπουργός. Αν δεν μου λες, γιατί ενδιαφέρεται αυτός, Δεν ξέρω κύριε εισαγγελέα. Για λέγε μου λοιπόν. Να, μας τηλεφώνησαν και πήγαμε έναν επιφύλακα στο σπίτι του Δήμαρχου. Ήταν από πέρα, πρόκειται δολοφονημένη, με μια μακριά από μπρος και μια από πίσω. Τίποτε άλλο. Ένας γείτονας είδε ένα νεαρό που έβγαινε βιαστικός με μια μποντέζημα από το σπίτι του Δήμαρχου. Πιθανό να είναι αυτός ο δολοφόνος. Να, η περιγραφή είναι εδώ. Ναι. Να το δούμε. Με τρίου αναστήματος, δηλαδή, σαν και εμένα. Φαίνεστε λίγο κοντός. Αστυνόμε, με έχεις τι όρθιο παιδί μου? Όχι. Όχι κύριε εισαγγελέα. Μα είναι κοντός αυτός. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. Με τρίου αναστήματα λοιπόν, φορούσε άσπρο κουστούμι, καπιόν και κρατούσε και μία ανθοδέσμη. Εμπρός. Κύριε Εισαγγελέα, ένας κύριος συζητάει. Πες του να περιμένει. Επιμένει. Επιμένει, ποιος είναι τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Πες του να περάσει. Περάστε κύριε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Γιατί με κοιτάνε έτσι. Αυτός είναι ο πού είναι. Ώστε αποφάσισες να έρθεις μόνος. Η συνείδησή σου βέβαια δεν σε άφησε ήσυχο για αυτό το φοβερό έγκλημα που έκανε. Μάλιστα δεν λέω όχι. Λέω αφού έγινε, έγινε τώρα. Σκάφω!
Αφού έγινε. Άχ, να μας πει πώς έγινε, αστυνόμε. Για πες μας, παιδί μου, πώς έγινε. Φυσιολογικά. Και το λες έτσι απαντές. Μπορεί να το πω. Εσύ, φυσιολογικά το λες αυτό, να ανοίξεις το βήμα μια τούμπα από μπρος και μια από πίσω. Όχι Ματωνάκιο, εγώ την προτιμή του υπάνησα. Τέλεια. Ποιος δεν είναι αυτός ο άλλος, εσύ το ξέρεις? Όχι Ματωνάκιο, δεν το ξέρω, αν το ρίξω δεν θα ήμουν εδώ σε πια ώρα. Το πατέρα σου πώς το λένε? Γιάννη, Η μάνα σου, Πατίνο, τι δουλειά κάνεις? άνεργος. Είσαι παντρεμένος? Ναι, όχι, εγώ είμαι τίμιος άνθρωπος, γι' αυτό ήθελα να επαναρθώ. Αν ήταν έτσι τίμη. Δεν μου λες, το εργαλείο που έκανες αυτό. Το έχεις μαζί σου. Κάπου εδώ. Δεν άκουσα. Λέω! Σε το κουβαλιάς πάντα μαζί σου? Δεν θα τα ακούσω κυρία. Μάστρα. Ποιος και εδώ αγαπητέ μου, η αρνητική εξέταση μας λέει το εξής. Δεν κάνουμε το δουλειά μας και εξέταση. Και μας λέει, ναι, να δω, ότι το έχωσε στο εργαλείο αυτό 30 πόντους περίπου βαθιά. Κύριε Σαγγελέα, ένα εργαλειάκι εγώ κάποιο. Δηλαδή περίπου πόσους πόντους είναι. Κάποιος που κάνει το τέλος στο γραφείο. Γιατί Να το μετρήσουμε. έτσι όπως είναι σαν μεταξωσχόλητο. Αγάπη δάτσι. Γιατί, μήπως σας έσπασε. Όχι με τον Άγιο Λόξερο. Όπως είπατε παρατήθηκε, δώστε μου τον κύριο Διευθυντή. Ούτε αυτός είναι εκεί. Κάναν αρμόδιο. Καλά, κατάλαβα. Αστυνόμε, μάλιστα, θα κάνουμε την αναπαράσταση και ήρθα να είναι δικό σου. Έλα μου. Πουλήσου εδώ. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις κάθε λεπτομέρεια. Τι της είπες, τι σου είπε. Όλα. Λέγε. Αγάπη μου μου λέει, με λατρεία μου, λέω, με αγαπούσε πάρα πολύ, Σ' αγαπούσε και εσύ τι θα του πεις κανονικά. Σ' αγαπάω πολύ, μου λέει, πάρε με, μου λέει. Πού να την πάρεις. Βόρπρα στο μποσκέτο. Μα δεν καταλαβαίνετε κύριε Σαγγελέα. Κατάλαβα, είσαστε πολύ ωραίο. Βέβαια, γι' αυτό φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Κάποιος τιμάει κύριε Σαγγελέα. Κύριε Εισαγγελέας, και ο οποίος θέλει να σας πει να περάσει. Όχι, όχι, παιδί μου, έχουμε εδώ. Αστυνόμε, κάντε εδώ τη δουλειά σας εσείς και εγώ θα επιστρέψω αμέσως. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε πάλι από την αρχή. Αγάπη μου της λες, λατρεία μου σου λέει. Όχι, τη λατρεία μου τη λέω, αγάπη μου μου λέει. Όχι, πάρε με, μου λέει. Μες στο γραφείο του πατέρα μου! Αγάπη μου, σώσε με, έπεσα σε ανώμαλο. Θα σε σώσω ρε παλιάνθρωπε! Σε είδαμε τα μάτια μου! Αν δεν καταλαβαίνεις επιτέλους, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τι γονείς να πες, τι είναι παιδί μου. Πατέρα, ο άνθρωπος που αγαπώ είναι ένα κτήνος! Γιατί τι έκανε. Τον έπιασε να με κερατώνει! Να σε κερατώνει, με πιάνε. Με πιάνε με τον αστυνόμο από εδώ!
μου, αν φιλήσεις έχω και στη θέση. Αυτό είναι υπομονία. Εν πάση περιπτώσει, κύριε εισαγγελέα, σας παρακαλώ, μου δίνετε το χέρι της. Το χέρι της. Μάλιστα. Όχι, πατέ! Γιατί? Το χέρι της.